Γι' αυτό τον βράχο, όταν η τύχη του φέρει ανέμους, θα γίνει ένας άλλος Λεωνίδας. Ο βράχος είναι ένα ανέκδοτο τραγούδι του Χρήστου Χατζόπουλου σε στίχους του Θόδωρου Φιλιππίδη από τη συλλογή ποιημάτων του ΚΡΙ Πολιορκίας, εκδόσεις Σοκόλη Πουλεδάκη. Αφιερωμένο σε αυτούς που κάθε φορά αντιμετωπίζουν τις εταιρείες χρυσού στα βουνά της Ροδόπης και της Χαλκιδικής και φυλάνε τον βράχο τους από εκείνους που την πρόοδο τη μετρούν με το χρήμα, με την κίτρινη λάμψη του χρυσού, το χαμόγελό της ξεραίνει τα δέντρα, δηλητηριάζει τα ποτάμια, συνθλίβει τα βουνά και το κυριότερο, φημώνει τα στόματα και σφίγγει τις καρδιές μας. Το πρώτο τραγούδι από το δίσκο Θράκης Φωνή, γραμμένο για αυτούς που πικραίνονται εύκολα, που δεν θέλουν να αγαπήσουν και όμως φοβούνται μήπως μετανοήσουν, αφού τα χείλη της φέρνουν θέρμη στο κορμί που λιώνει και τα χιόνια.
Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένεια Χατζοπούλου που ταξίδεψε ειδικά για την εκδήλωση από την Κομότηνη. Ένα μπράβο στην μικρή Σοφία που συνεχίζει την παράδοση. Μπράβο Σόφη, μπράβο! Επίσης, να ευχαριστήσω όλους εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας στα Μετρόπολης για τα φιλοξενία τους και βασικά όλους τους συντελεστές και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για τις 16 Μαρτίου όπου θα παρουσιάσουμε το απάνθισμα όλκος στίχων ενός γνωστού στιχουργού, του Αργύρη Χατζηνάκη. Θα τραγουδήσουν ο Πέτρος Γαϊτάνος και η Ραλία Χριστίδου και στο πιάνο ο Μάριος Τρόφαλης. Ευχαριστώ πολύ. Έχετε κανονίσει τίποτα με Χρήστο? Έχετε κανονίσει τίποτα με Χρήστο? Τώρα, να οργανωθούμε.